Για την πορεία του Ολυμπιακού συμπεράσματα θα βγάλουμε νομίζω μετά το μάτσο. Μέχρι στιγμής όλα καλά είναι. Αλλά σημαντικό το αυριανό μεθαυριανό μάτσο με την Manchester. Με κανένα αποτέλεσμα. Όχι, προβλέψεις, δεν ξέρω από προβλέψεις. Εγώ όμως πάω στην Αγγλία, θα είμαι κοντά. Λίγα λόγια για τη σημερινή εκδήλωση εδώ. Είναι πολύ όμορφο αυτά που γίνονται. Ευχαριστώ στην Εκκλησία που κάνει αυτή η κίνηση. Είναι σήμερα πολύ δύσκολη κυρία, ας πούμε, και ο κόσμος πραγματικά πεινάει και πολλοί κόσμος. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ό,τι μπορούμε να κάνουμε με την παρουσία μας λίγο κάνοντας τα αγαπημένα μας τα πράγματα, λίγο να ευχαριστηθεί και ο κόσμος. Σήμερα όπως παλιά. Δεν ξέρω. Τώρα περισσότερα τένις παίζω. Είναι μεγάλη στιγμή. Είναι μεγάλη στιγμή. Είπα και μέσα στα αποδυτήρια ότι αυτή η ένταση και η συγκίνηση που έχω ίσως να μην την ένιωσα και όταν έπαιζα ακόμα και στον Ολυμπιακό. Γιατί όταν ξέρεις ότι πίσω από αυτή την προσπάθεια είναι τόσος κόσμος που αύριο θα έχει φαγητό, δεν υπάρχει κάτι άλλο για να πούμε. Όλη αυτή η προσπάθεια γίνεται για να τιμήσουμε τον πατέρα Ελευθέριο και τον αγώνα που κάνει. Σε τίμησε ο κόσμος όμως, Ηλία, και οι συμπαίκτες σου ακόμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εκτός από μένα όμως τιμούν τον πατέρα Ελευθέριο. Αυτό έχει σημασία. Ο πατέρας Ελευθέριος σήμερα είναι ο πρωταγωνιστής, όχι εγώ. Μας επιφυλάσσει άλλες εκπλήξεις στο μέλλον τέτοιες? Δεν έχω κάτι στο μυαλό μου, αλλά όταν τελειώνει κάτι αμέσως σκεφτόμαστε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Μακάρι να μας δώσει δύναμη ο Θεός να βοηθάμε. Πιστεύω ότι για μία ακόμα φορά, για μία ακόμα χρονιά έχει δείξει ότι υπάρχει διαφορά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Είναι μια ομάδα που επενδύει περισσότερα, γι' αυτό δείχνει μέσα στο αγωνιστικό χώρο. Δείχνει για μία ακόμα φορά παίρνει το πρωτάθλημα και επίσης κάνει και μια πάρα πολύ καλή πορεία στην Ευρώπη και εύχομαι την Τετάρτη να κλειδώσει με ένα καλό αποτέλεσμα για να δώσει συνέχεια στο Champions League. Ο Ολυμπιακός μας εκτός από μεγάλη ομάδα στα γήπεδα δείχνει και τον φιλανθρωπικό του χαρακτήρα σήμερα. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όλα τα άλλα, θέλεις ή δεν θέλεις, τα ξεχνάνε κάποια στιγμή. Για να βοηθάς κάποιους ανθρώπους, εγώ πιστεύω ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη κίνηση και τουλάχιστον ο Λουτσιάνο είναι πάντα στη διάθεση του Ολυμπιακού για να συμμετέχει σε αυτά τα πράγματα που είναι για φιλανθρωπικό σκοπό, γιατί η ζωή είναι πάρα πολύ μικρή, αλλά είναι σημαντική για όλους. Έχεις ή δεν έχεις λεφτά, είσαι γνωστός, δεν είσαι γνωστός. Εγώ πιστεύω ότι πάντα πρέπει να είσαι έτοιμο για να βοηθήσει το κάτι παιδάκι, την κάτι οικογένεια, την κάτι εκκλησία, για να μπορέσει να είμαστε απέναντι στον άλλο τίμιο και... Ευχαριστούμε πάρα πολύ, τους καλωσορίζουμε τους Παλεμάχους για αυτό το συσίτιο αγάπης που κάνουμε εδώ με τον Πάτερ Ελευθέριο Μίχο. Μακάρι να υπάρχουν κι άλλοι για να μπορούν να δημιουργήσουν αυτές τις ωραίες, τα happening μπορούν να πω. Εμείς θα διασκεδάσουμε όσο μπορούμε εμείς και φυσικά και ο κόσμος, εφόσον ήρθε και είναι πάρα πολλοί, τους ευχαριστούμε, να ανταπεξέλθουμε στον αγώνα. Ο σκοπός βέβαια μας συγκέντρωσε όλους. Από την πρώτη στιγμή που το μάθαμε αυτό, προσφερθήκαμε να παίξουμε, αν και εμείς εδώ με την ομάδα του Παναθηναϊκού το κάνουμε συχνά αυτό. Βέβαια, πολλοί θα αναρωτιούνται τι δουλειά έχω εγώ με την ομάδα του Παναθηναϊκού, αλλά πρέπει να τους θυμίσω στους νεότερους ότι έχω παίξει και στον Παναθηναϊκό επί 7 συνεχή χρόνια πριν πάω στον Παναργιακό και έτσι μπορώ και συμμετέχω όπου με καλέσουν. Πάω. Προσπαθούμε να είμαστε όσο καλύτερα μπορούμε όλοι μας. Εντάξει, είμαστε μιας περασμένης ηλικίας, αλλά μπορούμε να κάνουμε ανάλογη προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε ένα καταπληκτικό Ολυμπιακό που έχει έρθει σήμερα. Υπάρχουν προβλήματα με τη διαιτησία? Δεν νομίζω. Μας αδικούν στο πρωτάθλημα, μας αδικούν και τώρα εδώ στους Παλεμαχούς, δεν νομίζω. Νομίζω θα είναι καλό παιχνιδάκι. Βλέπω ότι ο κόσμος ανταποκρίθηκε με δυνατή παρουσία. Είναι ωραίες εκδηλώσεις αυτές για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Εύχομαι πάντα να υπάρχει κάποιος να μπορεί να διοργανώνει τέτοιες εκδηλώσεις. Εντάξει, εγώ δεν έχω και πάρα πολύ καιρό που έχω σταματήσει το ποδόσφαιρο, ήμουν ακόμα οικείο το χορτάρι. Βασικά αυτά δεν παίζουν κανένας ρόλο, πιστεύω. Θέμα είναι ότι όλοι αγωνιζόμαστε, ήρθαμε για έναν πάρα πολύ ιερό σκοπό. Ελπίζουμε να βοηθήσουμε και εμείς με την παρουσία μας να
δημιουργηθεί κάποιο έργο, ώστε να μπορέσουμε, δηλαδή η Εκκλησία μαζί με τη βοήθεια όλων εδώ πέρα και των τοπικών αρχών, να συνεχίσει αυτό το θεάρεστο έργο και να μπορέσει να δώσει βοήθεια στους πολίτες του Ναυπλίου. Δεν βλέπω τη στολή έτοιμη όμως, δεν σας βλέπω να μπαίνετε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Μετά το 1958 έγινα προπονητής. Δεν υπήρχε ποδοσφαιριστής τότε. Εν συνεχεία, ας πούμε, πήγα σε διάφορες ομάδες, μεταξύ αυτών και στο Άργος εδώ. Έχετε παίξει στο Παναρκιακό? Όχι, σαν προπονητής. Σαν προπονητής. Ναι, όχι παραπάνω από 2 μήνες, γιατί το κάλεσμα του Ολυμπιακού προτιμήθηκε. Άνθρωποι που ηγείστε του αθλητισμού της περιοχής, του πολιτικού και αθλητικού και εμπορικού κόσμου. Ο Ολυμπιακός, ο θρύλος του ελληνικού ποδοσφαίρου, γιορτάζοντας το 41ο πρωτάθλημα και έτοιμος για τη μεγάλη μάχη της Τετάρτης στη Μάντσεστερ, ήρθε να τιμήσει έναν θρύλο του Ολυμπιακού και του ελληνικού ποδοσφαίρου, αρχηγό της ομάδας μας, τον ένα, τον μοναδικό, τον Ηλία Πουρσανίδη. Ό,τι γίνεται σήμερα εδώ, το έχει κάνει ο Ηλίας. Για μια ακόμη φορά είναι μεγάλη τιμή για τον Ολυμπιακό που ήρθε για αυτό το πολύ σημαντικό έργο, για το οποίο ο Ολυμπιακός σου δίνει θερμά συγχαρητήρια και όλη η κοινωνία. Και συγχαίρουμε και τους σπουδαίους ανθρώπους που είναι σήμερα εδώ, τον Υπουργό, τον Σεβασμιότατο τους Ιερείς. Λοιπόν, ο Γιώργος Βαΐτσης, ο Κώστας Αρζένης, ο Πέτρος Ρούσος, ο Άρης Σταμάτης. Με τον Παναθηναϊκό ή με τον Ολυμπιακό? Και με τις δύο. Εύχομαι να έρθουν ισόπαλοι. Πολιτική απάντηση, ο Σεβασμιότατε. Σήμερα είναι μια πολύ όμορφη εκδήλωση. Ναι, είναι πάρα πολύ όμορφα και χαίρομαι γι' αυτό που γίνεται για έναν τόσο καλό σκοπό και επιτέλους θα δούμε το γήπεδο να μην ακούγονται ούτε βρισχές ούτε τίποτα, αλλά μόνο έτσι επιφημίες. Θα το ελπίσουμε. Τώρα θα διακόψουμε το Ινσταντανέ, τι γίνεται εδώ? Εγώ τον έμαθα ιατρική γιατί είναι ένας καλός χειρουργός γυναικολόγος. Αυτός θέλει να μάθει ποδόσφαιρο. Δεν τα κατάφερε. Ανεπίδευτος μαθήσεως. Ένας πολύ καλός φίλος. Τώρα είμαι ταλέντο και εγώ ανερχόμενο όμως, γι' αυτό ήρθα να με δει ο Βασίλης. Τόσα χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Από πιτσιρικάδες, τον είχα επιμελητή από το Πανεπιστήμιο και μου έμαθα τα πρώτα μου βήματα. Που είσαι στο ποδόσφαιρο, ευτυχώς. Στην ιατρική εννοώ. Θέλω να συγχαρώ από τα βάθη της καρδιάς μου και να τους ευχαριστήσω όλους όσοι είχαν αυτή την πρωτοβουλία, γιατί ο σκοπός πράγματι είναι ιερός. Ο σκοπός αυτού του αγώνα που διοργανώνεται σήμερα και παίρνουν μέρος οι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές του Ολυμπιακού και οι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού γίνεται για τον ιερό σκοπό της ενίσχυσης του συσιτίου της Ευαγγελίστριας. Και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα σε αυτές τις συνθήκες, τέτοιες πρωτοβουλίες να λαμβάνονται και να έχουν το αποτέλεσμα που βλέπετε και στις κερκίδες, δηλαδή με τη συμμετοχή του κόσμου της κοινωνίας. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλους και βεβαίως πιστεύω ότι και με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας πλέον, τον κύριο Νεκτάριο, ο οποίος είναι κοντά μας, κοντά στην κοινωνία, θα συμβάλλει ακόμα περισσότερο με τις δυνάμεις του στην ενίσχυση των κοινωνικών δομών και της προσφοράς της Εκκλησίας προς την κοινωνία σε αυτή την δύσκολη περίοδο, πράγμα που κάνει βεβαίως η Ευαγγελίστρια και οι άλλοι ναοί της Μητρόπολης μας, οι άλλοι ιερείς της Αργολίδας, όλο αυτό το διάστημα. Πόσες φορές έχω παίξει για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Είναι πάρα πολύ. Συνεχίζετε ακόμα να συγκινείστε κάθε φορά που βγαίνετε με τους παλέμαχους, να δώσετε κάτι για ανθρώπους που πραγματικά έχουν ανάγκη?
Βεβαίως, μα δεν είμαστε μόνο, είμαστε και κάνουμε και φιλανθρωπικούς σκοπούς. Παίζουμε αγώνες για ανθρώπους που έχουν ανάγκη και κάνουμε τα παιχνίδια αυτά. Θα δούμε κανένα γκολ σήμερα από εσάς. Ορίστε. Στολή δεν βλέπω, λέω, δεν θα κλωτσίσουμε σήμερα την μπάλα. Μπορώ να παίξω κανένα δεκάλεπτο, αλλά έχουμε τόσους πολλούς ποδοσφαιριστάς που καλύτερα είναι να καθίσω. Παίζετε καθόλου πραγματικά ή... Έπαιζα μέχρι πρότινος. Αλλά τώρα είμαι μεγάλος στην ηλικία και φοβάμαι. Μην πάθουν τίποτα οι άλλοι παίχτες, όχι για σας. Οι άλλοι δεν παθαίνουν τίποτα γιατί πέσουν 2 λεπτά και φεύγουν. Εγώ άμα μπω και παίξω, εγώ έχω τα ρεκόρ όλα. Των 90 λεπτών, 9 πρωταθλήματα, 9 και 7, 16. 9 πρωταθλήματα και 7 κύπελα Ελλάδος. Ξεχωριστά διακρίσεις. Αυτές είναι οι συναντήσεις όλες 90 λεπτών.